γυναίκες της Τροδιανής τραγουδούν και χορεύουν τα ξακουστά τραγούδια της περιοχής κατά τη διάρκεια των σημερινών εκδηλώσεων με αφορμή την εορτή της αναλήψεως του Κυρίου. Στο ομώνυμο Ξοκλήσι που βρίσκεται λίγο έξω από το χωριό της Τροδιανής, δεκάδες κόσμου έδωσαν για μία ακόμη χρονιά το παρόν και άκουσαν τις γυναίκες να τραγουδούν όμορφα ανοιξιάτικα τραγούδια, να χορεύουν κοντά στη φύση, ενώ είχαν την ευκαιρία να δοκιμάσουν και το ξακουστό πατροπαράδοτο ριζόγαλο. Αυτό το έθιμο το βρήκαμε. Εγώ είμαι μεγάλη τώρα και ξέρω ότι ο πυθυρός μου έρχονταν, ήταν παπάς ο πυθυρός. Και ερχόμασταν με τα μλάρια, δεν είχε δρόμο. Ερχόμασταν εδώ, αλλά δεν έκαναμε ριζόγαλο, στην εκκλησία, τελείωνε η εκκλησία και χορεύουμε πάλι τα σκαλιάτικα τραγούδια. Όπως τώρα. Και μετά, σκούλωσε η εκκλησία, έφυγαν. Ενώ τώρα με το σύλλογο που κάναμε, γυναίκες, το έκαναμε αυτό, ας πούμε, να κάνουμε ένα ραστήριο ριζόγαλο. Σαν έτοιμο το έχουμε τώρα. Κατάλαβες, δεν ήταν έτοιμο παλιό αυτό. Είχε κάνει μια χρονιά Τσεπτεμπάς, έκανε εδώ και μας παρακίνησε και τώρα το κάνουμε κι εμείς. Και κάθε χρόνο έχουμε κόσμο όπως βλέπεις τώρα. Ο κύριος Ναπολέων τα έχει φτιάσει αυτά, αλλά τώρα δεν τον ψάχνουμε και πολύ γιατί ξέρουμε μοναχές μας τα φτιάνουμε. Και το συνηθίζουμε αυτά κάθε χρόνο. Χορεύουμε λίγο, φέτος δεν γυρθήκαμε λόγω τέντος στα χωριά μας εδώ, δεν γυρθήκαμε, βάζουμε τις δουλειές της παραδοσιακές ας πούμε, αλλά φέτος δεν βάλαμε και αυτό. Περάσαμε. Καθιερωμένη εκδήλωση της Αγίας Αναλήψεως είναι μια εκδήλωση που γίνεται εδώ και χρόνια. Είναι μια παλιά εκκλησία, η οποία ανακοινήθηκε το 1986. Από τότε ο Σύλλογος Γυναικών κάνει και το περίφημο ριζόγαλο. Είναι μια εκδήλωση που, όπως είδατε, φέρνει πολύ κόσμο από το γύρο της Δαρτσεμπά, τα γύρω χωριά. Πιστεύουμε ότι κάθε χρόνο πάμε και καλύτερα. Καλούμε όλο τον κόσμο, για όσοι δεν έχουν έρθει μέχρι καμιά φορά σε αυτό το περίφημο εδώ και ωραίο μέρος που μπορούσε να είναι θαυμάσιο, μπορούσε να δεις όλο τον Τζαρτσαμπά μέχρι και τον Τελβεντό κάτω. Είναι μια εκδήλωση η οποία πιστεύω ότι κρατάει λίγο τα έθιμα του από εδώ της περιοχής μας. Το ριζόγαλο πάντως που ετοίμασαν οι εξαιρετικές νοικοκυρές της Ροδιανής είχε την τιμητική του και έγινε κυριολεκτικά ανάρπαστο. Ένα μυρίδιο γάλα και ένα ρύζι. Το βράζουμε το ρύζι μαζί με το γάλα και όταν αρχίσει να πίζει ρίχνουμε τη ζάχαρη. Αυτό είναι, δεν είναι τίποτε άλλο. Είναι ένα ένθιμο που το κάνουμε κάθε χρόνο. Τις